Στη Θεσσαλονίκη με κάθε κόστος. Ελευθέριος Βενιζέλος. Το τηλεγράφημά του στο στρατάρχη πρίγκιπα Κωνσταντίνο τον Πρώτο. Κεφάλαιο 37. Η Βαλκανική πόλεμη. Το κίνημα των Νεότουρκων άλλαξε τις προσεγγίσεις όλων για την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Οι κάποτε αντίζηλοι αντιλήφθηκαν ότι η σύγκρουση ήταν αναπόφευκτη και ότι η Αυτοκρατορία ήταν σε παρακμή. Προκειμένου να μεγιστοποιήσουν τις πιθανότητές τους, Σερβία, Βουλγαρία και Μαυροβούνιο συμμάχησαν, ύστερα από προτροπή της Ρωσίας. Ο Βενιζέλος πληροφορήθηκε τη σύσταση της συμμαχίας. Αντιλαμβανόμενος ότι εάν ξεσπούσε πόλεμος και η Ελλάδα έμενε απ' έξω, οι διεκδικήσεις στη Μακεδονία θα χανόντουσαν, προσέφερε και την ναυτική δύναμη της Ελλάδας στη συμμαχία των Βαλκανικών κρατών. Χωρίς έλεγχο της θάλασσας, ο πόλεμος δεν θα μπορούσε να στεφθεί από επιτυχία. Η συμμαχία και κυρίως οι Βούλγαροι δεν είχαν σε σοβαρή εκτίμηση τον ελληνικό στρατό. Η καταστροφή του 1897 είχε καλλιεργήσει την αντίληψη ότι ήταν υποδεέστερος. Όμως οι προσπάθειες του Βενιζέλου είχαν αλλάξει ραγδαία το αξιόμαχό του και σύντομα το χρέος του Μαύρου 97 θα ξεπληρωνόταν. Τα 4 κράτη συμφώνησαν να κρατήσουν όσα εδάφια απελευθέρωναν και άρχισαν τις προετοιμασίες. Κήρυξαν τον πόλεμο τον Οκτώβριο του 1912. Ο Βαλκανικός πόλεμος θα ρύθμιζε την τύχη των ευρωπαϊκών εδαφών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και θα αποτελούσε μεγάλο θρίαμβο για το ελληνικό κράτος. Με την κήρυξη του πολέμου, ο Βενιζέλος και η ελληνική κυβέρνηση δέχτηκαν τους Κρήτες βουλευτές στην Ελληνική Βουλή. Η Κρήτη κήρυξε την ένωσή της με την Ελλάδα. Ύστερα από 90 ολόκληρα χρόνια αγώνων, το όνειρο θα γινόταν πραγματικότητα. Η Βαλκανική Συμμαχία εξαπέλυσε επίθεση σε όλα τα μέτωπα. Σερβία, Βουλγαρία και Μαυροβούνιο επιτέθηκαν από τον βορρά, ενώ η Ελλάδα διέρεσε τον στρατό της σε 2 σώματα. Το ένα στόχευε στη Θεσσαλονίκη και το δεύτερο εισέβαλε στην Ήπειρο. Παράλληλα, ο ελληνικός στόλος βγήκε στο Αιγαίο. Οι Βούλγαροι κατευθύνθηκαν νότια, κατέλαβαν πολλά εδάφη και έθεσαν την Ανδριανούπολη σε πολυαρκία. Έφτασαν στα περίχωρα της Κωνσταντινούπολης, όπου εκεί ανακόπηκαν από τους Οθωμανούς. Οι Σέρβοι, σε συνεργασία με το Μαυροβούνιο, κατευθύνθηκαν νότια και έφτασαν μέχρι τα Σκόπια και το Δυράχιο. Με αρχηγό τον πρίγκιπα Κωνσταντίνο και ενισχυμένος με φιλέλληνες και Έλληνες εθελοντές, ο ελληνικός στρατός συνέτριψε τον Οθωμανικό στο Σαραντάπορο και προέλασε προς το βορρά. Μέσα σε μία μόλις εβδομάδα είχε φτάσει στην Κοζάνη και στα Ιωάννινα. Γνωρίζοντας ότι οι Βούλγαροι πλησίαζαν τη Θεσσαλονίκη και ότι εάν την καταλάμβαναν δεν θα άλλαζε χέρια, ο Βενιζέλος διέταξε τον Κωνσταντίνο να στραφεί άμεσα προς την πόλη. Με τη νίκη στα Γιαννιτσά στις 26 Οκτωβρίου του 1912, η Θεσσαλονίκη παραδόθηκε στον ελληνικό στρατό και ο διάδοχος Κωνσταντίνος μπήκε στην πόλη 2 ημέρες μετά. Δυσκολότερη ήταν η προέλαση του στρατού προς τα Ιωάννινα. Ύστερα από τη νίκη στα 5 πηγάδια, η πολυαρκία της πόλης συνεχίστηκε για 85 ημέρες. Στις 28 Μαΐου η πόλη παραδόθηκε. Με τη Σερβία και το Μαυροβούνιο να καταλαμβάνουν την Σκόδρα, η παρουσία των Οθωμανών στα Βαλκάνια θα τερματιζόταν ύστερα από 500 χρόνια. Κομβικό ρόλο διαδραμάτισε και το ελληνικό ναυτικό. Με αρχηγό τον Άβαρχο Κουντουριώτη, συνέτριψε τον Οθωμανικό στόλο στις ναυμαχίες της Έλης και της Λίμνου, απελευθερώνοντας τα νησιά του Αιγαίου. Η κυριαρχία στη θάλασσα εμπόδισε τις Οθωμανικές ενισχύσεις στο Βαλκανικό μέτωπο, εξασφαλίζοντας τη νίκη στον πόλεμο. Ο πόλεμος έληξε τον Μάιο του 1913 με τον θρίαμβο των Βαλκανικών κρατών. Η συνθήκη του Λονδίνου παραχωρούσε στην Ελλάδα την Ήπειρο, τα νησιά του Αιγαίου και μέρος της Μακεδονίας, ενώ αναγνώριζε την ένωση με την Κρήτη.
Οι μεγάλες δυνάμεις επέμειναν στη δημιουργία της Αλβανίας, στην οποία έδωσαν την Βόρεια Ήπειρο. Η Βουλγαρία, όμως, δεν έμεινε ικανοποιημένη από τα εδάφη που κέρδισε, καθώς θεωρούσε ότι δεν ήταν αντίστοιχα με την προσφορά της στον πόλεμο. Εποφθαλμιούσε τη Μακεδονία, την οποία είχε σχεδόν κερδίσει 2 φορές, μία με τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου και μία τώρα με τον πόλεμο. Ήρθε σε σύγκρουση με τους πρώην συμμάχους της και μόλις έναν μήνα αργότερα, τον Ιούνιο του 1913, κήρυξε νέο πόλεμο. Στον Δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο, η Ελλάδα βρέθηκε αντιμέτωπη με τη Βουλγαρία. Στο πλευρό της Ελλάδας ήταν και η Σερβία. Αντιδρώντας στις εξελίξεις, και η Ρουμανία και η Οθωμανική Αυτοκρατορία κήρυξαν τον πόλεμο. Η Βουλγαρία βρέθηκε περικυκλωμένη. Η στρατιωτική ήττα της Βουλγαρίας ήταν δεδομένη. Ο ελληνικός στρατός απελευθέρωσε την κεντρική και ανατολική Μακεδονία, οι οποίες προσαρτήθηκαν στο ελληνικό κράτος με τη συνθήκη του Βουκουρεστίου. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία επανέκτησε την Ανδριανούπολη, ενώ Σερβία και Ρουμανία είχαν εδαφικά κέρδη. Οι Βαλκανικοί πόλεμοι είχαν μόλις τελειώσει, γελιοποιημένοι διεθνώς μόλις 15 χρόνια πριν. Το 1897 η Ελλάδα είχε διπλασιάσει τα εδάφη της και αυξήσει θεαματικά τον πληθυσμό της, επιτυγχάνοντας σχεδόν όλους τους στόχους της. Η συνεργασία του Παλατιού με το Βενιζέλο είχε οδηγήσει τη χώρα σε έναν ανέλπιστο θρίαμβο. Λίγο όμως πριν τη λήξη του πολέμου, ενώ βρισκόταν σε επίσκεψη στην πρόσφατα απελευθερωμένη Θεσσαλονίκη, ο βασιλιάς Γεώργιος ο Πρώτος δολοφονήθηκε κοντά στο Λευκό Πύργο. Ο νέος βασιλιάς, Κωνσταντίνος ο Πρώτος, θα αναλάμβανε το στέμμα. Αν και ο πόλεμος στα Βαλκάνια είχε τελειώσει, κανένας δεν ήταν ικανοποιημένος. Ταυτόχρονα, οι εντάσεις ήταν ισχυρές ανάμεσα στις μεγάλες δυνάμεις στην Ευρώπη. Η απομόνωση της Βουλγαρίας άφηνε τη Ρωσία με μία μόνη σύμμαχο στην περιοχή, τη Σερβία. Σύμμαχο που θα έπρεπε να υπερασπιστεί πάση θυσία, ενώ τα Βαλκάνια έμοιαζαν με περιττή αποθήκη έτοιμη να σκάσει.